Φουστέρ ακούει κάποια συγχαρητήρια από τον Μίτσελ γιατί βρήκε χώρο για να υποδεχτεί την μπάλα, άσχετα αν δεν κατάφερε να κάνει κάτι καλό. Ο Διαμαντάκος πολύ ωραία κερδίζει την μπάλα, φτάνει στην περιοχή και σουτάρει χαμηλά, out. Πρώτη ευκαιρία στο 7 από τον διεθνή με την εθνική νέων striker. Ένας πεισματάρης επιθετικός ο Διαμαντάκος. Εδώ γίνεται το λάθος, ο Μανιάτης κερδίζει τα κουνάκια για τον Διαμαντάκο. Δεύτερη ευκαιρία του πλασάρει και είναι το πρώτο γκολ της νέας σεζόν. Ο επίμονος Διαμαντάκος τα καταφέρνει, δεν τα κατάφερε πριν από 40-45 δευτερόλεπτα. Το πετυχαίνει τώρα το γκολ. Το πρώτο στην φετινή χρονιά. Στα φιλικά του Ολυμπιακού το πετυχαίνει ο Διαμαντάκος από assist του Μανιάτη. Εδώ είναι ξανά το τακουνάκι του Μανιάτη και η εκτέλεση του Διαμαντάκου. Σαλίνο είναι πάρα πολύ γρήγορος. Ντομίνγκες το σκέφτεται και το κάνει, ο Κάψα μπλοκάρει. Στο 25. Ο Σαφιγιάρογλου. Μπαίνει η περιοχή. Κοντρέρας βρίσκει την μπάλα με το χέρι, θεωρεί ο διαιτής, και δίνει πέναλτι. Και θα του βγάλει και κάρτα. Ναι, κάρτα και στον Κοντρέρας. Πέναλτι για την Σίμουρκ στο 34. Εδώ είναι ξανά η φάση, η σέντρα. Γιατί θεωρεί ότι ο Κοντρέρας βρήκε την μπάλα με το χέρι. Νοβρουζόφ στέλνει την μπάλα out. Άστοχος, πολύ άστοχος, και το 1-0 διατηρείται. Με τη Ρουμπίν Καζάν στο Λουζνίκι. Ρουμπίν στο Καζάν, ναι. Στο Καζάν, στο Λουζνίκι. Ναι, γιατί δεν ήταν σε καλή κατάσταση ο αγωνιστικός χώρος της έδρας της Ρουμπίν στο Καζάν. Και νομίζω έχει αποβληθεί ο Μέγερη και είχε μπει στο γήπεδο. Ακριβώς. Ο Κάρολ. Παγωμένος με θερμοκρασία μείον 16 βαθμούς. Μπήκε στον αγωνιστικό χώρο και πιάσει και το πέναλτι. Ο Διαμαντάκος μπορεί να μην του φαίνεται, αλλά είναι πάρα πολύ δυνατός. Κέρδισε τον Άντερσον, περνάει στο Φετφατζίδη. Χαμηλό κέντρο βάρους πάντα τον βοηθάει. Άψογη παλιά για το Βάις. Τρίπλα, πάσα. Η Μπαγάσα, δεν προλαβαίνει ο Μασάντο. Η κόντρα, Σάμαρης, out. Στο 38. Τώρα κινήσεις χαμηλά στο πρώτο δοκάρι. Ο Μήτρογλου δεν απομάκρυνε σίγουρα. Δεν το κάνει κανείς και έχει ευκαιρία η Σίμουρκ και θα ισοφαρίσει με τον Ζερνάνοβιτς στο πρώτο λεπτό του δεύτερου ημιχρόνου. Το κεντρικό αμυντικό της. Ο οποίος βρήκε την μπάλα στρωμένη μπροστά του από τα διαδοχικά λάθη στην απομάκρυνση της μπάλας από τους παίκτες του Ολυμπιακού και εκτέλεσε τον Κάρολ για το 1-1. Μασάντο. Μπαγάσα, δυνατή η πάσα του Μασάντο, κατέβασε η Μπαγάσα, Μήτρογλου. Λικογιάννης, ο οποίος κάνει ένα φοβερό σουτ, out. Φοβερό σουτ, πήρε πολλά φάλτσα η μπάλα. Στο 48. Αμιρασλάνοφ, δύο ακραίοι μεσοεπιθετικοί της Σίμουρκ έχουν εξαφανιστεί από το παιχνίδι. Καλή δουλειά από τα μπακ του Ολυμπιακού και στο πρώτο ημίχρονο, αμυντικά και στο δεύτερο. Ο Λαϊτάν κερδίζει μπάλα. Μήτρογλου κάνει την πάσα για τον Ιμπαγάσα που κάνει κοντρόλ και πλασάρει. Ωραία προσπάθεια του Σάμαρη. Μήτρογλου, άψογη τρίπλα και εκτέλεση του Μήτρογλου για το 2-1. Ακριβώς με τη συμπλήρωση 55 λεπτών. Φοβερή τρίπλα από τον Κώστα Μήτρογλου. Σάμαρης. Ωραία για το Φετφατζίδη, ο οποίος γυρίζει, φεύγει από τον Μπολαντόφ. Περνάει και την μπάλα. Ο Μήτρογλου τριπλάρει και εκτελεί. Out. Άλλη μια καλή ενέργεια. Λεϊσέντη πρεσάρει. Δυσκολεύει την κυκλοφορία της μπάλας ο Ολυμπιακός και πήρε ο Μήτρογλου. Πέρασε από έναν. Ψάχνει βοήθεια τον Γκρέκο, ο οποίος βρίσκει την μπάλα στρωμένη. Εκτελεί, τον σταματάει ο Κάψα. Καλή επέμβαση από τον Πολωνό τερματοφύλακα. Ο Λαϊτάν
Γκρέκο, ωραία για τον Λικογιάννη. Λικογιάννης έχει την ευκαιρία, πλασάρει, πάλι ο Κάψα. Με τη βοήθεια και αμυντικού του τώρα, στέλνει την μπάλα, κόρνερ. Σίμουρκ, η οποία είναι στην επίθεση και φτάνει. Όχι, γιατί ο Μανολάς θα προλάβει πάνω στη γραμμή. Άγγιξε την ισοφάριση με τον Κιρτιμόφ, δεν τα κατάφερε, υπάρχει τραυματίας. 10 λεπτά πριν το φινάλε προηγείται 2-1 τη Σίμουρκ. Με θετική καλή εικόνα, καλό pressing ψηλά. Πολύ καλή λειτουργία και κατοχή μπάλας για 30 λεπτά στο πρώτο ημίχρονο. Εδώ ένα σουτ του Παπάζογλου, κόρνερο Κάψα, καλό σουτ. Ντεβισέντη, Γκρέκο, Μήτρογλου, κάνει κοντρόλ και το σουτ, out. Άλλη μια καλή ατομική προσπάθεια για τον Μήτρογλου. Ντεβινσέντη, ωραία προσπάθεια και πολύ ωραία πάσα για τον Τάτο. Γυρίζει χαμηλά, Μήτρογλου. Εκτελεί 2 παίκτες μπροστά του. Σουτ το Ντεβινσέντη, out. Και ο Ντεβινσέντη έχει βρει τον εαυτό του όσο περνάει η ώρα. Σιώπης. Κάνει ένα σουτ, out. Πολύ καλή προσπάθεια και τα εύσημα από το Μίτσελ στο νεαρό αμυντικό μέσο